το διοξείδιο του άνθρακα που υπάρχει στην ατμόσφαιρα ήταν λιγότερο, τότε θα ήμασταν κι εμείς πιο ασφαλείς. Στην υγεία μας δηλαδή θα ήταν καλύτερη. Πώς να το... Δεν ξέρω πώς να σας το πω, αλλά σίγουρα θα είμαστε όλοι πιο ασφαλείς άμα είμαστε οικολόγοι. Για να έχουμε ένα καλύτερο πλανήτη. Αυτός είναι και ο λόγος ουσιαστικά που επιδιώκουμε την οικολογική μετακίνηση. Είναι η καλυτέρευση της τωρινής κατάστασης. Είναι όλο αυτό μας επηρεάζει. Το τι συμβαίνει γύρω μας, τι συμβαίνει στην κοινωνία. Μπορεί να σκεφτόμαστε ότι, OK, θα πάρω το αυτοκίνητό μου και δεν θα βλάψω κανέναν, εγώ θα προσέχω. Κι όμως, όντως, εκπέμπεις διοξείδιο του άνθρακα. Κάνεις κακό και στον εαυτό σου και στους άλλους. Και πάλι συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Ήταν πολύ ωραία η προσπάθεια, η δουλειά που έχει γίνει. Εγώ εδώ παρευρίσκομαι απλώς με την ιδιότητα της μητέρας μιας από τις μαθήτριες του σχολείου. Παρ' όλα αυτά, είμαι η μητέρα της Νάντιας Καραμίτσου, μαθήτρια της 3ης τάξης του Γυμνασίου. Απλώς επειδή τυχαίνει το αντικείμενο της δουλειάς μου να έχει σχέση άμεση το αντικείμενο της δουλειάς των τελευταίων ετών με την οδική ασφάλεια, βέβαια σε διαφορετικό περιβάλλον, στο περιβάλλον των αυτοκινητόδρομων και όχι στο αστικό περιβάλλον, έχει αρκετές διαφορές. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα μείνω σε αυτό που είπαν τα παιδιά, που τόνισαν και στο τραγούδι τους, ότι μην κοιτάς τι κάνουν οι άλλοι, αλλά στην ουσία να μείνουμε σε αυτό που μπορεί να κάνει ο καθένας από εμάς. Και επειδή αναφέρθηκε και η αρμονική συνύπαρξη, θα ήθελα να, εάν μπορεί κάποιο από τα παιδιά να μας πει με ποιο τρόπο βλέπουν, με ποιους μάλλον τρόπους βλέπουν αυτό να μπορεί να γίνει εφικτό στην καθημερινή μας ζωή. Το θέμα της συνύπαρξης μας ως πολιτών σε σχέση με τέτοιου είδους θέματα που έχουν να κάνουν είτε με την οικολογία, είτε με τις μετακινήσεις, είτε ένα πολύ σημαντικό θέμα, αυτό το θέμα της οδικής ασφάλειας, που έχουμε δει πόσες, εξαιτίας του ότι δεν τηρούνται οι κανόνες του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, πόσες ζωές χάνονται καθημερινά, είτε στο αστικό περιβάλλον, που οι ταχύτητες είναι πολύ χαμηλές, αλλά πολύ περισσότερο στους αυτοκινητόδρομους, όπου εκεί βέβαια είναι και άλλα θέματα που δεν μπορούν να προσεγγιστούν μέσα από μία μαθητική εργασία. Απλώς ήθελα λίγο να ακούσω την άποψη των παιδιών. Θα μπορούσατε να επαναλάβετε λίγο πιο συνοπτικά. Πώς βλέπετε ότι θα μπορούσε αυτό το πράγμα, με ποιους τρόπους, να γίνει εφικτό, να δείχνουν μεγαλύτερο στην ουσία σεβασμό οι πολίτες και οι χρήστες στο θέμα των μετακινήσεων, σε ό,τι έχει να κάνει και με την οδική ασφάλεια, την τήρηση των κανόνων του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, μέσω ενημέρωσης, για παράδειγμα, με ποιους τρόπους, πώς το βλέπετε, πώς το προσεγγίζετε. Ευχαριστούμε πολύ για την ερώτηση. Αρχικά θεωρούμε, πέραν από το κομμάτι της νοοτροπίας, το οποίο για εμάς είναι πολύ βασικό και το αναφέρουμε συνεχώς, είναι και το ότι πρέπει να καταλάβουμε, εφόσον δεν το έχουμε καταλάβει, εάν δεν το έχουμε καταλάβει ακόμα, το γεγονός ότι η κοινωνία είναι μια αλυσίδα. Δηλαδή, όταν δεν ενδιαφέρεσαι εσύ για κάποιον, υπάρχει περίπτωση εκείνος ο κάποιος να μην ενδιαφερθεί για κάποιον άλλο. Σιγά σιγά λοιπόν αποστασιοποιείσαι από την κοινωνία. Αυτό λοιπόν που εμείς θέλουμε είναι να καταφέρουμε να ενώσουμε ουσιαστικά αυτή την αλυσίδα. Και είμαστε έτσι όλοι μαζί, γι' αυτό προτείνουμε και λύσεις τις οποίες χρειαζόμαστε και τη βοήθεια των άλλων για να τις εφαρμόσουμε. Γιατί αυτό που πραγματικά έχουμε ανάγκη είναι τη συνεργασία. Γιατί μέσα από αυτό, μόλις δούμε ότι θα έχει υπέροχα αποτελέσματα, πραγματικά θα το επιδιώξουμε. Και μπορεί, όπως αναφέρατε κι εσείς, να είναι είτε μέσω της ενημέρωσης, είτε μέσω σεμιναρίων, είτε μέσω κάτι σαν ειδικών μερών, ας πούμε, πώς λέμε, Παγκόσμια ημέρα γι' αυτό, όπου να συνεργαζόμαστε όλοι μαζί για κάτι το οποίο πραγματικά θα μας ωφελήσει όλους. Αυτό είναι αυτό που πρέπει να καταλάβουμε. Όπως ανέφερε και η Βασιλική, κάτι που θεωρούμε πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι πρέπει να αυξηθεί η γνώση του κόσμου πάνω στο θέμα. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που δημιουργήσαμε και τη σελίδα μας στο Facebook.
Γιατί πιστεύουμε ότι όλοι ξέρουμε ότι κάτι πρέπει να αλλάξει, όλοι ξέρουμε πως πρέπει να κάνουμε κάτι, αλλά περισσότεροι αναρωτιόμαστε το πώς. Θα έχουμε υποστήριξη. Πρέπει να δείξουμε, ειδικά εμείς οι νέοι, ότι όντως νοιαζόμαστε και ότι όντως μπορούμε, ότι κάποια πράγματα δεν είναι μόνο στη φαντασία μας, δεν είναι ότι φανταζόμαστε έναν υπέροχο κόσμο. Είναι ότι τον θέλουμε αυτόν τον κόσμο και μπορούμε να τον έχουμε. Σε αυτό που είπαν και τα δύο κορίτσια, θέλω να προσθέσω ότι αυτό είναι θέμα νοοτροπίας. Σαν Έλληνες πολίτες, γενικότερα, μέχρι να μας συμβεί κάτι, μέχρι να μας συμβεί ένα αυτοκινητικό ατύχημα ή κάτι άλλο στον δρόμο, γενικότερα δεν είμαστε αρκετά ενημερωμένοι γι' αυτό. Γι' αυτό στοχεύουμε στο να αλλάξουμε την νοοτροπία μας. Στοχεύουμε στο να γίνουμε καλύτεροι πολίτες. Δεν θέλουμε να μοιάσουμε στις άλλες χώρες, απλά θέλουμε εμείς να γίνουμε καλύτεροι, έτσι ώστε να έχουμε μια καλύτερη ζωή στη χώρα που είμαστε. Να προσθέσω κάτι τελευταίο. Θα ήθελα να πω ότι ουσιαστικά πρέπει να τηρούμε και να έχουμε κάποιες αξίες στη ζωή μας και κάποιες τάσεις ζωής, όπως είναι η αλληλεγγύη, ο αλτρουισμός, για να πετύχουμε την αρμονική συνύπαρξη. Επομένως, είναι κάτι που πηγάζει από μέσα μας και επηρεάζει τους γύρω μας. Ονομάζομαι Δημήτρης Γκάιος, είμαι αγώνας περίφημος κοντάς. Σας συγχαίρω, παιδιά, ήταν εκπληκτική η παρουσίασή σας. Εγώ μεγάλωσα σε μια κοινωνία που έχω μάθει να τα περιμένω όλα από το Δήμαρχο. Πείτε μου, σας παρακαλώ πολύ, με τα δικά σας τα μάτια, πώς μπορούμε να γιγαντώσουμε ένα κίνημα εθελοντισμού και να μην τα περιμένουμε όλα από πάνω ή εύκολα και από το Δήμαρχο. Πώς μπορούμε να το κάνουμε εμείς καθημερινότητα αυτό? Και το λέω αυτό ορμόμενος από το flash mob που είδα. Πώς αντιληφθήκατε εσείς ότι ο κόσμος προσλαμβάνει τέτοιου είδους πρωτοβουλίες? Προσωπικά, πιστεύω ότι πρέπει να αλλάξουμε δύο πράγματα. Πρώτον, την οτροπία μας. Δεύτερον, όχι το συναίσθημα. Πρέπει να αλλάξουμε αυτό που νιώθουμε για τους άλλους. Με κάποιον τρόπο όμως πρέπει να συμβεί αυτό και προσωπικά πιστεύω ότι ο καλύτερος τρόπος είναι η ευαισθητοποίηση. Όπως ακριβώς με το flash mob. Έχοντας τραβήξει την προσοχή των ανθρώπων, τους κάνεις να κοιτάνε τη ζωή διαφορετικά. Να δουν ότι δεν υπάρχει μόνο ένα άσπρο, ούτε ένα μαύρο. Υπάρχει το γκρι το ενδιάμεσο. Που πάντα πρέπει να λειτουργούμε εγώ αυτό πιστεύω τουλάχιστον με αυτή τη λογική, ότι δεν είναι όλα ούτε άσχημα ούτε ωραία. Πρέπει να υπάρχει και το μέτριο, πρέπει να υπάρχει και η μεσότητα που λέμε. Αλλιώς δεν μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Αν δεν ευαισθητοποιηθούμε και αν δεν δούμε πραγματικά το πρόβλημα, αν δεν αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα που έχουμε ποτέ σε κανέναν να μην αντιμετωπίσει, ας πούμε, ένα δυστύχημα ή κάποιος σκοτεινός του άνθρωπος να αντιμετωπίσει κάτι τέτοιο, δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να αλλάξουμε σαν κοινωνία. Επίσης, αυτό που αναφέρατε ότι όταν ήσασταν μικρός περιμένατε το Δήμαρχο να κάνει κάτι. Θέλω να προσθέσω ότι οι μεγάλοι, αυτοί που έχουν εξουσία στα χέρια τους, ναι, μεν μπορούν να κάνουν πολλά, αλλά στην ουσία εμείς είμαστε μεγάλοι. Οι μεγάλοι είναι οι πολίτες της κοινωνίας. Δεν θα περιμένουμε από τον κύριο Πατούλη, ας πούμε. Πρέπει εμείς να πάρουμε πρωτοβουλία, εμείς να πάμε να του πούμε: ξέρετε κάτι, έχουμε βρει αυτό και αυτό το πρόβλημα και προτείνουμε αυτό και αυτό. Μπορούμε να κάνουμε κάτι από αυτά. Και όχι να μείνουμε με σταυρωμένα χέρια, γιατί δεν πρέπει πλέον να μείνουμε με σταυρωμένα χέρια. Εγώ πιστεύω ότι για να λύσουμε το πρόβλημα πρέπει να τηρήσουμε ένα συνδυασμό. Τη συνεργασία, την πρωτοβουλία και μαζί την ευαισθητοποίηση. Γιατί ουσιαστικά, σαν αυτό που είπε ο Βασίλης, θέλω να πω, ότι σε μερικά χρόνια εμείς θα είμαστε οι μεγάλοι. Μπορεί σε μερικά χρόνια ο Βασίλης να είναι δήμαρχος. Γιατί θέλει να μας βοηθήσει. Δεν ξέρω. Αλλά ουσιαστικά, αν όλοι σκεφτούμε έτσι, όπως εμείς κάνουμε σήμερα, μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο και να βοηθήσουμε, χωρίς να περιμένουμε από κάποιον ανώτερο. Να γίνουμε όλοι ανώτεροι και να βοηθήσουμε. Αυτό. Ρωτήσατε επίσης πώς μπορεί μια τέτοια εθελοντική δράση να γιγαντωθεί ουσιαστικά, χωρίς την άμεση παρεμβολή κάποιας ανώτερης δύναμης, όπως ο Δήμαρχος, ας πούμε.
Όπως πολύ σωστά ανέφερε η Νίκη, υπάρχει σίγουρα το συναισθηματικό κομμάτι, αλλά σε πρακτικό επίπεδο υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία μπορούμε να καταφέρουμε. Ας πούμε, όπως είπαμε πριν, η ενημέρωση. Και φυσικά η ξεχωριστή αρχή του καθενός πάνω σε όλο αυτό. Δηλαδή, ότι σήμερα εγώ δεν θα πάρω το αυτοκίνητο μου, θα χρησιμοποιήσω το τρένο. Γιατί ενημερώθηκα γι' αυτό, έχω αναγνωρίσει το πρόβλημα και μπορώ να υποστηρίξω. Μπορώ να υποστηρίξω αυτή την ομάδα. Θέλουμε την συνεργασία όλων των πολιτών του Δήμου. Φυσικά θα χρειαστούμε και τον Δήμαρχο. Θα χρειαστούμε ωστόσο τον πιο απλό πολίτη, από τον ηλικιωμένο έως το μικρό παιδί που τώρα θα μάθει το τι σημαίνει μετακίνηση, τι σημαίνει οικολογία και τι σημαίνει νοιάζομαι. Θα ήθελα να πω ότι, όπως αναφέραμε και στο θεατρικό μας, εμείς κρατάμε το μέλλον στα χέρια μας. Επομένως, αν ακουστεί η δική μας φωνή και στόμα με στόμα οι φωνές γίνουν κραυγοί, τότε όντως κάτι θα αλλάξει. Ένα από τα κύρια θέματα αυτής της εκστρατείας, όπως το βλέπετε, είναι να μας μιλήσουν τα παιδιά. Ο διάλογος μπήκε περισσότερο για να δούμε απόψεις, να επιβεβαιώσουν οι αξιολογητές ότι κάνανε τα ίδια την εργασία, έτσι μέσα από την έκφραση φαίνεται αυτό το πράγμα, και κυρίως να δούμε τι σκέφτεται η νέα γενιά. Βέβαια, πριν κλείσουμε θα πούμε δύο πράγματα πάνω σε αυτά που είπατε και στην ερώτηση που θέσατε, που είναι ένα βασικό στοιχείο, αλλά η ουσία του θέματος είναι ότι κλείνοντας ο διάλογος βλέπουμε μια ομάδα δεμένη, βλέπουμε μια ομάδα να ξέρει να μεταφέρει από τον έναν στον άλλον την απάντηση, έτσι που είναι ένα σημαντικό πλαίσιο, γιατί μην ξεχνάτε ότι προσπαθούμε όλοι να μιλήσουμε κάποια στιγμή και ο άλλος δεν καταλαβαίνει τι λέμε, και το κυριότερο απ' όλα να είμαστε σε αυτό το οποίο λέμε οι Έλληνες, to the point, έτσι που είναι πολύ σημαντικό. Άρα η ουσία του θέματος είναι ότι μέσα από αυτό το συγκεκριμένο πρόγραμμα και την παρουσίαση, ο κύριος στόχος ήταν να ευαισθητοποιηθεί πλέον και το κοινό που υπάρχει, αλλά και ευρύτερα όσοι είναι γύρω από αυτό το συγκεκριμένο πλαίσιο. Θα ήθελα να παρακαλέσω και τον κύριο Δήμαρχο να έρθει μαζί μας, που έχει σημασία σε αυτό το πράγμα, φτάνοντας προς το τέλος, αφενός να μας πείτε δύο λόγια, και αφετέρου αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι εδώ έχουμε νικητές και πρέπει να τους επιβραβεύσουμε. Λοιπόν, θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να καλησπερίσω, να συγχαρώ, γιατί εκτός από τον ρεαλισμό, τον οποίο βγάλουν τα παιδιά και στο γραφείο στη συζήτηση που είχαμε, αλλά και εδώ διαπίστωσα, υπήρχε και ο ρομαντισμός, αλλά υπήρχε και η διάθεση του νέου, αλλά και συγχρόνως του αποφασιστικού να συμβεί κάτι διαφορετικό από αυτό που ζούμε. Και βέβαια θα μπορούσα και σήμερα, βρίσκομαι εδώ φυσικά σαν δήμαρχος, θα έλεγα όμως και σαν γιατρός, σαν πολίτης, σαν γονιός, όπου θα ήθελα πολύ και να ψηλαφίσω αλλά και να αφουγκραστώ τα θέματα τα οποία θεωρώ πολύ όρημα, τα ανέπτυξαν τα παιδιά, και θέλω να σας συγχαρώ από καρδιάς εκ μέρους όλου του Αναρουσίου, γιατί και μάλιστα να ευχηθώ πρωτάθλημα εδώ στο Μαρούσι, στον κύριο Λούκα και σε όλη την ομάδα του σχολείου. Όμως θα μου επιτρέψετε, κυρίως ως γιατρός, αλλά και ως δήμαρχος, να πω ότι φυσικά η πρόληψη είναι το σημαντικότερο για όλα τα πράγματα. Και η πρόληψη στη ζωή, η πρόληψη στην υγεία, η πρόληψη το να διατηρήσουμε σε παγκόσμιο επίπεδο το περιβάλλον, δεν μπορεί να συμβεί ούτε από έναν, ούτε από δυο. Πρέπει να συμβεί από πολλούς. Και σωστά το είπατε και το διαπίστωσα σε μεγάλο βαθμό μέσα από την ωριμότητα την οποία τουλάχιστον εγώ είδα και στην οποία σαφέστατα το διοξείδιο του άνθρακος, και έχετε πιάσει ένα πολύ σημαντικό θέμα, διότι πριν ένα χρόνο στο Παρίσι υπογράψαμε, και εγώ εκ μέρους της Ελλάδος ως πρόεδρος Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος, με 1000 δήμους σε όλο τον πλανήτη, υπογράψαμε ένα σύμφωνο να μειώσουμε κατά 20% το διοξείδιο του άνθρακος μέχρι το 2020. Και βέβαια ωραίες ήταν υπογραφές. Το θέμα είναι
να δούμε με ποιον τρόπο μπορεί να τις εφαρμόσει. Όμως το ζητούμενο είναι αυτό που είπατε. Είναι διατηρούμε το περιβάλλον, βεβαίως σε ένα δάσος συγκρού, και θα μου επιτρέψετε να πω ένα-δύο σχόλια σε αυτό, που δεν ανήκει στο Δήμο μας, μπορεί να είναι στα διοικητικά μας όρια, αλλά ανήκει στο Υπουργείο. Το ΆΚΑ ανήκει στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Μπορεί να έλεγε κανείς, μα θέλουμε να παρέμβουμε. Δεν μπορούμε να παρέμβουμε πέραν του εθελοντισμού, τον οποίο αναπτύξατε λίγο πριν, και που βεβαίως είναι και η παθογένεια, η διαφορετικότητα με τη Σουηδία. Η Σουηδία είναι ο Δήμος κράτος. Δηλαδή, η τοπική κοινωνία αποφασίζει για τον τόπο του σε όλα τα επίπεδα. Έχω το χρήμα, θέλω να προσλάβω, λειτουργώ, προσλαμβάνω και αυτό μου ανήκει και το κάνω εγώ. Σήμερα για τα βιοκαύσιμα μπορεί να βάλει κάποιος αυτό το λάδι, το βιοαπόβλητο στο λεωφορείο της συγκοινωνίας. Θα έλεγε πρέπει να ρωτήσουμε πάλι τον Υπουργό. Κύριε Υπουργέ, μας αφήνετε? Για το θέμα των πεζοδρομίων. Είναι εκτός σχεδίου τα 2/5. Μπορούμε να κάνουμε πεζοδρόμια που πάλι οι υπουργοί, 7 υπουργοί πρέπει να συναποφασίσουν για την ένταξη στο σχέδιο της πόλης. Άρα, για να μην μολύνω άλλα πράγματα, θα έλεγα όμως, γέμισα από τις απόψεις τις οποίες πήρα από τα παιδιά. Θα έλεγα ο Δήμαρχος, νομίζω πρέπει να πούμε ότι όχι μόνο απορρόφησε αυτά που έπρεπε, αλλά και συγχρόνως έδωσε και τις σωστές απαντήσεις, και αυτό που μπορούμε να πάρουμε είναι αυτό που είπατε λίγο πριν. Αγάπη δίνεις, αγάπη θα πάρεις, αλληλεγγύη, ενότητα, και μπορούμε να ελπίσουμε σε ένα καλύτερο κόσμο, σε ένα καλύτερο κράτος, που το κράτος ξεκινάει από το Δήμο μας, που τελικά είναι η χώρα μας, που τελικά είναι ο πλανήτης. Είναι το σπίτι μας. Και με αυτές τις σκέψεις εύχομαι από καρδιάς ό,τι έχετε ποθήσει και ό,τι τουλάχιστον θέλετε και μέσα από αυτή την προσπάθεια και από άλλες της ζωής να έχουν επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη. Δουλεύει έτσι. Έπαινο στη μαθήτρια Σταυρούλα Λαΐ. Έπαινο στη μαθήτρια Νίκη Τσαπανή. Έπαινο στη μαθήτρια Χιωτάκη Άλβη. Έπαινο στη μαθήτρια Κριστίνα Θεοδωρικά. Έπαινο στη μαθήτρια Φωτεινή Σαξόνη, που θα πάρει τον έπαινο για τη Βαρβάρα Περί που ασθένησε, και βεβαίως δικαιούσε έπαινο που θα σου στείλουνε, γιατί σε 5 μέρες κατάφερες να ετοιμαστείς και να παρουσιάσεις. Τον έπαινο στην Βαρβάρα και θα περιμένεις το δικό σου που θα έρθει. Έπαινο στη Μαρία Αναστασίου. Έπαινο στη Βασιλική Μαυρογιώργη. Έπαινο στο Δήμαρχο. Έπαινο στην καθηγήτρια Σοφία Σερδάρη. Έπαινο στον διευθυντή Αντώνιο Ψήρη. Έπαινο στο γυμνάσιο των εκπαιδευτηρίων Δούκα για την παρουσίαση. Και βέβαια πριν πούμε έπαινο σε όλους εσάς που έχει σημασία, θα το πούμε μετά, αξίζει να πιάσω 3 θέματα από τις ερωτήσεις σας με αφορμή πλέον την παρουσίαση της εργασίας των παιδιών. Υπήρξε μια ερώτηση, η πρώτη νομίζω, που είπατε τι θέλετε να λυθεί. Είναι ξεκάθαρο το θέμα. Όσο και να συζητάμε αυτή τη στιγμή το ποιος φταίει,
Η ουσία του θέματος είναι ότι η ασέβεια και η αδιαφορία των ανθρώπων μας έχει οδηγήσει ακριβώς σε αυτή την κατάσταση. Η έλλειψη πλέον συμπεριφοράς ανθρώπινης στις πόλεις είναι κάτι το χαρακτηριστικό που μας οδηγεί. Και νομίζω ότι το τόνισαν μέσα από την παρουσίασή τους και μέσα από την προσέγγιση που υπήρχε. Αναφερθήκατε στην έννοια ασφάλεια και οικολογία. Όλο αυτό το πλαίσιο είναι πάνω στην έννοια του σεβασμού του περιβάλλοντος. Τι σημαίνει όμως περιβάλλον? Το είπαν, είναι το δεύτερο σπίτι μας. Τι σημαίνει η πόλη που ζούμε? Είναι το σπίτι μας. Τι σημαίνει προσέχω πώς κυκλοφορώ? Υποχρέωση πάνω στις συμφωνίες που έχουμε κάνει. Και οι συμφωνίες που έχουμε κάνει λέγονται είτε νόμος, είτε αποφάσεις. Όταν παραβαίνω τις συμφωνίες, έχω πρόβλημα. Το οποίο βεβαίως αυτή τη στιγμή φτάνει σε ένα σημείο και δεν τιμωρείται. Και βεβαίως υπήρξε μια ερώτηση, τι πρέπει να γίνει, γιατί δεν μπορεί να τα λύσει ο Δήμαρχος, έτσι δεν είναι? Και πολύ σωστά ο κύριος Δήμαρχος μας ανέφερε ότι εγώ θέλω να τα λύσω, όμως έχω ένα κράτος που μας έχει αλυσοδέσει. Έχω κάποιες υπηρεσίες που μας έχουν μπλοκάρει. Και τότε εμείς τι κάνουμε? Είμαστε σε μια φάση που θα μένουμε αμέτωχοι και όλο αυτό το διάστημα θα φτάνουμε στο σημείο να λέμε τίποτα δεν γίνεται. Αυτό είναι το κίνημα των πολιτών. Και εδώ είναι ένα βήμα που πρέπει να το αποφασίσετε σήμερα. Η πρόταση από τα παιδιά και από τα προηγούμενα χρόνια έχει δώσει τη σκητάλη σε εσάς. Αδρανείτε. Δεν δίνετε σημασία, θα φύγετε από εδώ. Κάποιες μέρες μπορεί να τηρήσετε κάποια πράγματα και μετά όλα θα ξεχαστούν. Δυστυχώς έχουμε μνήμη χρυσόψαρο εμείς οι Έλληνες. Η ουσία του θέματος ξεκινάει από την ώρα που γεννιέται το παιδί σας. Από την ώρα κατά την οποία αρχίζετε και το καλλιεργείτε. Από την ώρα που βλέπετε πώς συμπεριφέρεται και πώς αλλάζει. Και από την ώρα που το ακουμπάτε στο σχολείο. Σε ένα σχολείο το οποίο ξέρει πώς να το διαχειριστεί και ξέρει πώς να το προετοιμάσει για να βγει στην κοινωνία. Και τότε βγαίνει σε μια κοινωνία που αυτή τη στιγμή είναι άναρχη. Και είναι ξεκάθαρο το θέμα. Η πρόσκληση της ομάδας, η πρόσκληση του Eco-City και η πρόσκληση της οργάνωσης είναι μπείτε σε ένα κίνημα πολιτών. Μαζί με τον Δήμαρχο θα τον πιέσουμε ή θα τον βοηθήσουμε και σε κάποιες περιπτώσεις θα διεκδικήσουμε αυτό που όλοι γνωρίζουμε ότι είναι το δικαίωμα των πολιτών. Αυτή τη στιγμή έχουμε και τη δυνατότητα διεκδίκησης αλλά και τη δυνατότητα της καταγγελίας. Και προσέξτε, όταν λένε πάρα πολύ ότι δεν γράφουν, εκείνη τη στιγμή σκεφτείτε στην παρένθεση ότι είναι παράβαση καθήκοντος. Που τιμωρείται από τον νόμο, αδιαφορούμε και αδιαφορούν και οι άλλοι γιατί λένε 2 λεπτά βρε παιδιά. Μας σας έδειξαν στο χορευτικό ότι ο άνθρωπος στο καροτσάκι δεν μπορεί να κινηθεί. Και βέβαια κάθε μέρα απολαμβάνεται στο Μαρούσι άνθρωπος με καροτσάκι, έτσι. Δυστυχώς τους έχουμε φυλακισμένους. Η έννοια λοιπόν της παρουσίασης, όχι μόνο σαφέστατα. Το Μαρούς δεν έχει τα πρωτεία, να ξεκαθαρίσω. 30 πόλεις τις βλέπουμε και αυτή τη στιγμή έχει ξεκινήσει αυτό το κίνημα. Μπείτε λίγο στο διαδίκτυο να δείτε τι γίνεται αυτή τη στιγμή στο Βόλο μετά την επιστροφή, μετά μάλλον την αναχώρηση και με το πώς ξεκίνησαν οι ίδιοι οι πολίτες, ξεκινώντας από τις προτάσεις τους, κάνοντας ένα κατάλογο, προσθέτοντας από εκεί πέρα μερικά πράγματα και πηγαίνουν σε μικρές νίκες. Έτσι, δεν χρειάζεται να πάμε σε φοβερά πράγματα, σε μελέτες ή σε ενέργειες, αλλά στο πώς θα επηρεάσουμε τον συνάνθρωπο να καταλάβει ότι πρέπει να είναι άνθρωπος και όχι προέκταση του αυτοκινήτου του, που έχει μεγάλη σημασία σε αυτό το πράγμα. Έτσι λοιπόν, αυτό που έχουμε να σας πούμε και που εδώ θα χρειαστεί και βοήθεια, Δήμαρχε, την επόμενη χρονιά συμπληρώνουμε 15 χρόνια. Την επόμενη χρονιά θα καλέσουμε όλα τα παιδιά, και αυτό είναι για τα εκπαιδευτήρια ένα σημαντικό στοιχείο, όσα παιδιά θελήσουν να έρθουν σε αυτή την ετήσια γιορτή. Είναι μια γιορτή που πιστεύουμε ότι πλέον αυτό που έκαναν θα καθιερωθεί σαν κίνηση. Και είναι βέβαιο ότι ο Δήμαρχος είχε αμηχανία κατά τη διάρκεια της παρουσίασης, θα φτάσει κάποια στιγμή όταν πάρει τη σκητάλη να είναι σωστός και να ξέρει τι θα πρέπει να κάνει. Είναι ένα βασικό στοιχείο. Για να φτάσουμε εκεί πρέπει να σας δούμε να κάνετε το βήμα. Η πρόταση είναι για τις 9 Απριλίου. Στις 9 Απριλίου σε όλη την Ελλάδα και στις πόλεις που είναι τα παιδιά, κάνουμε μία κίνηση που της έχουμε δώσει την ονομασία άφωνη μπροστά στο πρόβλημα. Διαλέγουμε ως πολίτες ένα χώρο, είτε αυτό είναι ένα κτίριο, είτε ένα σημείο της πόλης και στεκόμαστε μπροστά για 10 λεπτά στις 12 η ώρα με μία λευκή μάσκα. Τονίζοντας ότι είμαστε στην κυριολεξία άφωνοι μπροστά στο πρόβλημα, το οποίο δεν το λύνει κανένας. Άρα λοιπόν είναι καιρός ως πολίτες να δούμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Ο Δήμαρχος είναι κομμάτι δικό μας. Εκλέγεται από εμάς. Είναι ένα κομμάτι το οποίο διαχειρίζεται τα κοινά μας. Άρα έχει μεγάλη σημασία να ξέρουμε τι ζητάμε, πώς θα το πάμε πιο πέρα
και πώς από εκεί και έπειτα θα διεκδικήσουμε από αυτούς που δεν αφήνουν, ίσως Υπουργείο, ίσως Υπηρεσία, ίσως οτιδήποτε. Το εθελοντικό κίνημα το είπε προηγουμένως και εκεί είναι όλη η ουσία. Μόνο από τους πολίτες μπορεί να υπάρξει λύση. Ξυπνάμε. Χρειάζεται κάτι να ξυπνήσουμε. Ευχόμαστε καλή συνέχεια. Τώρα οφείλουμε να πούμε ότι και σε εσάς αξίζει ένας έπαινος, γιατί μας βοηθήσατε. Βοηθήσατε να παρουσιάσουν την εργασία τους, βοηθήσατε να ξεδιπλώσουν την ικανότητά τους, η οποία μας επιβεβαίωσε ότι όχι μόνο δούλεψαν, πίστεψαν για αυτό που δούλεψαν. Οφείλω να σας πω ότι όταν ξεκινάμε την εκστρατεία με τις καινούργιες ομάδες και πάμε και τους μιλάμε, βλέπουμε το βλέμμα του ποδιού. Στην παρένθεση, τι μας λέει τούτος εδώ τώρα. Και όταν μας παρουσιάζουν τις εργασίες, βλέπουμε το βλέμμα του Αστρίτη, γιατί έχουν αγγίξει πλέον το θέμα, έχουν αγγίξει την υπόθεση και προχωράνε. Αγγίζουν το πρόβλημα για να πάμε από εκεί και έπειτα στις λύσεις. Συγχαρητήρια, παιδιά. Εγώ σε αυτά που είπατε, αυτό που μπορώ να πω ως πρόεδρος Κεντρικής Ένωσης Ελλάδος, αυτή την προσπάθεια που κάνουν τα παιδιά και για τα άτομα με αναπηρία, γιατί πρώτα χτίστηκαν οι πόλεις και μετά σχεδιάστηκαν, αυτό συμβαίνει στο Μαρού σίγουρα, αλλά οφείλω να πω ότι θα αγκαλιάσουμε την προσπάθεια αυτή, γιατί είναι και το μεγάλο ζήτημα της αυτοδιοίκησης. Να φτιάξουμε φιλικά πόλεις προς τα άτομα με αναπηρία, γιατί εν δυνάμει όλοι είμαστε κινητικά ανάπηροι κάποια στιγμή στη ζωή μας, είτε από την τρίτη ηλικία ή τέταρτη που μπορούμε να βρεθούμε, είτε από όποιο ατυχές γεγονός μας συμβεί. Άρα και πάλι συγχαρητήρια, να είστε καλά, καλή επιτυχία εύχομαστε. Εγώ οφείλω, δεν ξέρω αν ακούγομαι. Εγώ οφείλω να ρίξω το γάτι στον πρόεδρο της ΚΕΔ. Ναι, ξεκάθαρα. Εδώ είμαστε τον Απρίλιο, θα τα πούμε για τη νέα περίοδο, για τα 15 χρόνια. Ευχόμαστε να είμαστε όλοι μαζί και πάλι στα επόμενα.